τόσο αίμα μόνο μοιάς, πως το ρούχι ξενιγείς, το φαρμάκι της κλαψιάς. Τι κάνει εδώ ο Έλληνος πιτσιρίκος, τι θέλει τέτοια ώρα έξω, νύχτα κρύο, ξεπαγιάσεις. Καμαράτ, ανάψει τσιγαρέτα από φαγό σου. Τσιγαρέτ θέλω ανάψει. Ανάψει τσιγαρέτα από φαγό μου, χα χα χα. Για πρέ Γερμανάρα, ανάψω τσιγαρέτα από φαγό σου. Εμείς στην Ελλάδα ξέρουμε πολλά κόλπα και το τσιγαρέτα ανάβουμε από ηλεκτρικό φαγό. Χα χα χα, τι κουτός Έλληνος πιτσιρίκος. Ανάψει τσιγαρέτα από φαγό μου, χα χα χα. Εγώ καταφέρει ανάψει τσιγαρέτ και μη χασκοέλας πρέ Γερμανάρα. Ανάψει. Ανάψει, καμαράτ. Νίξα ανάψει. Γεια, εγώ ανάψει. Βάζουμε στοίχημα. Στοίχημα, τι στοίχημα. Το λοιπόν, άκου να δεις μάμο. Αν εγώ νίξα ανάψει τσιγαρέτα από φαγό σου, εσύ εμένα κλαπ καρπαζιά. Αν εγώ ανάψει από φαγό σου, εγώ εσένα κλαπ καρπαζιά. Δεν καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνει. Είσαι μάπας. Εντάξει, έλα ανάψει τσιγαρέτα Βαλαντίνα. Χα χα χα, παιχνιδιάρης που είναι πιτσιρίκι στο Ελλάδα. Εντάξει, άναψε τσιγάρες. Εντάξει βρε Χιτλέρια. Αντειά σου τώρα γερμανικό κουτορνί. Αφήστε